Καλησπέρα σας. Επιτέλους άνοιξα την κάμερα να σας μιλήσω και λίγο, γιατί αυτές τις τελευταίες μέρες, γιατί βασικά χθες και σήμερα όλη η μέρα δεν ήμουν σε φάση να μιλήσω, ήμουν κάπως δεν ξέρω γιατί. Οπότε αποφάσισα σήμερα να μείνω σπίτι, να γίνω τελείως καλά, να συμμαζέψω και λίγο, να καθαρίσω, να αράξω και αυτό έκανα βασικά. Και τώρα, μιας και που είπα να ανοίξω την κάμερα, μισό να γυρίσω αυτό. Θα πακετάρουμε μαζί ένα πακέτο για Αθήνα, που η κοπέλα θα πάρει αυτά τα δύο, τα υπέροχα τα πιάτα. Οπότε, είπα να σας πάρω μαζί μου. Τίποτα, σήμερα Σάββατο, συνήθως πάντα έχω να κάνω κάτι τα Σάββατα. Θα βγω, θα πάω σούπερ, το Νατάλο. Αλλά αυτή τη φορά είπα να κάτσω πραγματικά σπίτι όλη μέρα. Και όχι πως με χαλάει. Εγώ μια χαρά περνάω σπίτι. Και σκέφτομαι ότι σπατάλησα μια μέρα, έκατσα σπίτι, δεν βγήκα καθόλου, αλλά απ' την άλλη μ' αρέσει. Δηλαδή, δεν με χαλάει καθόλου να είμαι σπίτι όλη μέρα. Ειδικά όταν κάνει και τόσο κρύο έξω. Αυτό. Θα βάλω και τέτοιο, εννοείται. Και αυτό είναι το καλύτερο. Άκου. Θα βάλω και αυτό, ζημιά. Θα περάσω και μία. Ένα πολύ τσιμπάν. Έτσι είναι αυτό. Θα κάνω και μια στα γρήγορα και το δεύτερο και επανέρχομαι. Λοιπόν, και τώρα θα το γεμίσω με τέτοια για να μου είναι πιο σίγουρο το πακέτο. Έτοιμο και το πακέτο, έχω βάλει παντού τα sticker Fragile, εδώ, παντού. Η ώρα έχει πάει ήδη 6, είναι κάπως νωρίς. Το μαλλί μου σε αυτή την κατάσταση, γιατί σήμερα είναι Σάββατο, θα τα πλύνω, έτσι ώστε τη Δευτέρα που θα πάω κομμωτήριο να μην είναι έτσι πολύ, ούτε πολύ βρώμικα, ούτε πολύ φρεσκοπλημμένα. Θα τα πλύνω και εκεί έτσι κι αλλιώς. Τι θα κάνω εγώ τώρα? Έχω βάλει ήδη να γίνεται Δεν έχω καλό φως εδώ, για μισό λεπτό. Θα κάνω για βραδινό μία σούπα κολοκύθας βελουτέ. Έχω βάλει ήδη την κασαρόλα να βράζει με τα λαχανικά, έτσι ώστε μετά απλά να τα μπλεντάρω και να είναι έτοιμη. Θα κάνω και λίγο, θα κάνω και λίγο φιλέτο μοσχαρίσιο, έτσι θα το ζυγανίσω. Και λίγο σπανάκι που έχω το βράσω, απλά με λάδι και λεμόνι και αλάτι. Αυτά για βραδινό, όχι πολύ, γιατί το μεσημέρι έφαγα κάτι μακαρόνια. Και λέω να μου το πακέσω. Να φάω κάπως πιο ελαφριά το βράδυ και ο Νικόλα καλά του κάνει, να τρώω λίγο πιο λίγο υδατάνθρακες. Αυτά. Ναι, μπράβο. Ήθελα να πω ένα ευχαριστώ. Γιατί από ό,τι είδα, από το τελευταίο βιντεάκι που ανέβασα μετά από 6 μήνες, κάπως ανεβήκαμε και δεν το περίμενα. Και θέλω να πω ένα ευχαριστώ. Ακούγεται πολύ cringe και πολύ cheesy, το ξέρω, αλλά εγώ ήθελα απλά να το πω, να το μοιράσω μαζί σας. Τι άλλο ήθελα να σας πω? Ναι, πήγα χθες στον οντίατρο που σας έδειξα και έκανα καθαρισμό. Πάω κάθε 6 μήνες να κάνω καθαρισμό και αυτές οι πρώτες ώρες μετά τον οδοντίατρο είναι ό,τι χειρότερο. Δεν μπορείς να κοβείς τα δόντια σου, δεν μπορείς να μασίσεις, να δαγκώσεις. Χθες ήμουνα χάλια, ναι. Οπότε και γι' αυτό σήμερα ήθελα απλά να αράξω, να μην κάνω τίποτα. Βλέπω YouTube όλη μέρα, ακούω μουσική, έπλυνα το σπίτι.
απλά έτσι να ράξω. Μ' αρέσει. Έτσι, μια φορά την εβδομάδα να είμαι εντελώς μόνη μου. Χρειάζομαι αυτή την ημέρα μες την εβδομάδα. Γιατί εάν το πάω σε ρί, που βγαίνω, κάνω, νιώθω ότι δεν ξεκουράζομαι. Γι' αυτό και χρειάζομαι αυτή την ενδιάμεση μέρα. Καταλάβατε. Αυτά λέω να κάνω τώρα ένα μπανάκι. Να πλύνω αυτό το μαλλί. Θα το βάλω και λίγο λάδι πριν τα λούσω, έτσι για μια θεραπεία, γιατί όπως σας είπα και στο προηγούμενο, μ' αδά πάρα πολύ το τελευταίο καιρό και δεν ξέρω γιατί. Δεν ξέρω γιατί. Πάντα μ' αδούσα βασικά, αλλά όχι σε αυτό το βαθμό που να φοβάμαι ότι θα μείνω καραφλή. Οπότε έχω αρχίσει να βάζω argan oil, αυτή τη φάση, πριν μπω για μπάνιο, πριν τα λούσω. Τα αφήνω έτσι 10 λεπτά, το κάνω όλο το μαλλί και το κεφάλι και όλα. Θα αναλυστώ, θα κάνω τα skincare μου, θα φάμε, θα περιμένω τον Νικόλα να φάμε βασικά. Σε κάνα 2 ώρες θα έρθει και αυτός. Οπότε ναι, και μετά θα ράξουμε, θα δούμε λίγο Netflix. Χαλαρά πράγματα σήμερα. Έτσι έχω χουλιάρικα, γιατί έξω κάνει πάρα πολύ κρύο. Είχα στο μπαλκόνι πριν και πάγωσα. Αυτά.